Θέλεις με μία συνεδρία να αντιμετωπίσεις κυταρίτιδα, λίπος και χαλάρωση? Τα περισσότερα μηχανήματα αντιμετωπίζουν μία κατάσταση τη φορά, σε αντίθεση με το Infinity LPG που ήρθε για να αντιμετωπίσει και τις τρεις αυτές καταστάσεις σε μία συνεδρία. Στο Lumina θα βρείτε το τελευταίας τεχνολογίας LPG Infinity. Το Infinity LPG είναι μια προηγμένη τεχνολογία μη επεμβατική που δεν απαιτεί χρόνο αποθεραπείας και δεν έχει καθόλου πόνο. Η θεραπεία του Infinity LPG λειτουργεί συνδυαστικά σε λιπόδι ιστό, συνθετικό ιστό και λεμφικό σύστημα. Έτσι πετυχάνουμε λεμφική αποσυμφόρηση και αποβολή κατακρατήσεων. Διεγείρουμε τους ιστούς για παραγωγή κολαγόνου και ελαστίνης, βελτιώνουμε την κυκλοφορία και την όψη της κυταρίτιδας και τέλος επιτυχάνουμε λιποδιάλυση και αντιμετώπιση τοπικού πάχους. Μέσω της εξειδικευμένης τεχνολογίας που διαθέτει το Infinity LPG, μπορείς να δεις το σώμα σου να αλλάζει, να γίνεται πιο σφριγγυλό, να βελτιώνεται την κυταρίτιδα και να αντιμετωπίσεις τοπικά προβλήματα. Με το Infinity LPG μπορούμε να φτιάξουμε ένα απόλυτα εξατομικευμένο πρόγραμμα, καλύπτοντας όλες τις ανάγκες που έχει το σώμα σου σημείο-σημείο. Στείλε μας μήνυμα και σε περιμένει μια δωρεάν ανάλυση σώματος.